Τι έγινε ρε μάκα, είσαι μάκες εσύ ρε. Το αφήσεις, σ' αρέσει που σε καθαρίζουμε ρε. Ένα λεπτό μάγκια, εσύ να βγάλετε πλούσια από τη λερώσετε. Όχι φιλαράκο, δεν θα τη βγάλεις καθαρή. Την μπλούζα. Ρε παιδιά, εγώ δεν έχω κάνει τίποτα. Έχω το μέτωπό μου καθαρό. Όχι ρε. Βασικά Κάτι έχεις εδώ. Όχι, κάτω το ρε. Ωραία, καλύτερα. πολύ Να σου πω ρε Μιχάλη, πέρασε με ένα. Τι λες ρε αδερφέ, μίλα καθαρά. Εδώ, εντάξει, καθαρά είναι. Μίλα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε. Πεντεκάθαρα. Ισχύει. Να σε ρωτήσω ρε φίλε. Πώς γίνεται, ας πούμε, μην το έχεις λερώσει λίγο. Είναι κάτασπρο εδώ πέρα. Πώς γίνεται ρε αδερφέ. Μπρο, δεν έχω ιδέα. Καθαρή τύχη. Εσύ αυτό και δεν είναι. Μην φοβάσαι, όλα καλά θα πάνε. Εντάξει, σιγά τώρα. Μην αγχώνεσαι. Αυτό γίνεται με την πόρα, έτσι όταν βρέχει πολύ. Μην αγχώνεσαι. Άσε το έχω εγώ αδερφέ.